Ξέρω. Έχω μυτιλαγωνικού εγώ. Έχεις δει ποτέ κανέναν? Έχω κάποιον κατά νου, αλλά δεν είμαι ακόμα σίγουρος. Πώς το λένε? Α, δεν μπορώ να σου πω. Αυτό είναι μυστικό του επαγγέλματος. Έχεις και όπλο? Αμέ. Μπορώ να το δω? Ωραίο. Έλα, πάρ' το. Πιάσ' το. Έλα, ντε, πάρ' το. Εντάξει, το είδα. Τη δουλειά του Βρουρού την έχει σπουδάσει. Εσύ τι λες? Ναι, λέω. Πώς αλλιώς θα ήξερες τόσα πράγματα? Σωστά. Δεν μου λες? Εσύ τι θα ήθελες να γίνεις όταν μεγαλώσεις? Δάσκαλος, σαν την κυρία Ελένη. Να σου πω ένα μυστικό. Αν δεν το πεις πουθενά. Όποιος δεν πάει στο μάθημα της Κουσταλάκη, δεν μπορεί να γίνει δάσκαλος. Και τι μπορεί να γίνει? Τίποτα. Τι κρύβεις πίσω από την πλάτη σου? Τίποτα. Κατέβα από το τραπέζι. Πήγαινε μέσα τώρα. Τι κάνεις εσύ εδώ? Τι δουλειά έχεις με το παιδί? Έξω από το σπίτι μου, αλήτη. Άσε κατά το μαχαίρι, κερά. Και προσήχε πώς μου μιλάς. Σε βρούσε κανένα χαντάκι, κατάλαβες? Χανιό, να σου πω ένα ανέκδοτο. Το χανιώτικο Σπύρι, ξέρεις, ήταν. Δεν είναι τίποτα. Μια σκνίπα σε δάγκωσε. Λες μανίαση. Ήταν το τον, είναι σοβαρό? Τίποτα δεν είναι. Δερματικό. Το χανιώτικο Σπύρι. Ακόμαστε μπορεί τα πολλά πολλά με τους χανιώτες. Αν τα αγκαλιαστείτε τώρα. Δηλαδή, γιατρέ, δεν είναι το κακό. Εγώ, μη σε νοιάζει. Έχω δει πολλές τέτοιες περιπτώσεις. Η λέπρα έχει άλλα κλινικά συμπτώματα. Θα περάσω αύριο, της κάνω μια ενεσούλα. Θα σας αφήσω και μια σκόνη να τη βρέξει λίγο να γίνει αληθή. Θα τα πλώσει σε μια πετσετούρα, να κάνει κομπρέσες έτσι μια-δύο φορές τη μέρα. Σε μια-δύο εβδομάδες θα κάνει τον κύκλο του. Αγιάννη είναι η κοπελιά. Σου χρωστώ μεγάλη χάρη, γιατρέ. Ορίστε κατάσταση. Μα είναι συνθήκες, μωρέ, αυτές που ζείτε εδώ μέσα? Πώς αντέχετε? Πού είναι η νέα πτέρυγα που υποσχέθηκε ο πρόεδρός σας? Ολολόγια. Παρακάλια και επιστολές στην Αθήνα χωρίς απάντηση. Μα εδώ χρειάζονται μέτρα δραστικά. Εμείς θα πιέσουμε την κυβέρνηση και θα χρηματοδοτήσει άμεσα τη νέα πτέρυγα. Να μας αυξήσουν το επίδομα.
Θα ζητήσουμε κι άλλες νοσοκόμες. Και θα πετήσουμε να μας στείλουν δυο γιατρούς ακόμα. Μόνιμους γιατρούς. Αγαπητοί μου, νομίζω πως μπήκατε σε λάθος πόρτα. Εδώ είναι νοσοκομείο, δεν είναι εξέδρα για προεκλογικές προπαγάνδες. Με τα λόγια δεν γιατρεύονται οι άνθρωποι. Παρακαλώ πολύ να μας αφήσετε να κάνουμε τη δουλειά μας. Δεν μπορείς να μας απαγορεύσεις να μπούμε στο νοσοκομείο. Και βέβαια μπορώ, του λέω. Σε αυτό το χώρο κάνω κουμάντο εγώ. Και εδώ δουλεύουμε. Δεν λέμε ψέματα. Τα ψέματα στα καφενεία. Μην γελάς καθόλου. Και εσείς το ίδιο κάνετε. Πάτε να με ξεγελάζετε με ψέματα. Με ψωμί, μωρέ, θα τη βγάλω. Μην τολμάδες. Έλα, ωραία γυναίκα. Και παραπονάτε ο γιατρός. Α, ναι. Τι παράπονο έχεις, γιατρέ, για να ξέρω. Μισό λεπτό. Να δοκιμάσω πρώτα και θα σου πω. Κυρία Σαβίνα μου, τέτοιες ντολμάδες δεν έχω φάει ούτε στη μάνα μου. Να είσαι καλά, γιατρέ. Την υγειά μας. Βίβα, γιατρέ. Τη Ελένη μας. Κάθε βράδυ προσεύχομαι στο Θεό να την έχει καλά. Δεν ξέρεις πόσο μας λείπει. Είναι σπουδαία γυναίκα. Εμένα μου λες. Εγώ σαν αδερφή μου την έχω. Τα παιδιά της μεγαλώνουν με τα δικά μου. Η Άννα πώς είναι? Πολύ καλά, πολύ καλά. Α, κάτσε να σου φέρω τα μπελόφυλλα. Γεια σου, γιατρέ. Γεια σου, Παυλή. Γεια σου, Βασίλη. Βασίλη, τι γίνεσαι? Ας τα λέμε καλά. Η γυναίκα μου έχει πρόβλημα. Τα πάθε. Με τη μέση της. Καιρό τώρα. Τα μπελόφυλλα της Σαβίνας. Ο Λαπάκης θα έρθει να σε οδήσει λίγο, άμα να πληθείς. Ποιος? Ο Λαπάκης. Ποιος Λαπάκης? Ο γιατρός. Τον έβρικα στη Σαβίνα, του πάει για τη μέση σου και είπε να έρθει να σε δει. Πότε? Σε λίγο. Άμα να του πεις να μην έρθει. Τι να κάνω? Να του πεις να μην έρθει, δεν τον θέλω. Γιατί δεν τον θέλεις? Δεν τον θέλω, σου λέω. Είναι από το νησί, είναι για τους λεπρούς αυτός, δεν τον θέλω! Εγώ του πανάρθει και θα έρθει. Τότε φεύγω εγώ. Εδώ θα κάτσεις! Δώσε με κάτω! Πρόλαβες, γιατρέ, ότι ερχόμουν να σε βρω. Γιατί, τι έγινε? Η Ευγενία δεν είναι εδώ. Θα έρθει σε λίγο. Δεν πειράζει, έχασε ό,τι περιμένω. Αθηνούλα, Λευτεριό, τα κάμετε. Καλά είστε? Κοιτάξε, γιατρέ, μη σε κρατάμε άλλο. Άμε στη δουλειά σου και άμα ξανέρθεις, έρχεσαι και μας βλέπεις. Εμείς εδώ θα είμαστε. Και συμπάθαμε για την ταλαιπωρία. Τι δουλειά μου κάνω? Άντε, καλό δρόμο. Να είσαι καλά. Η μαμά. Θα έρθει η μάνα σας. Αμέτε μέσα και τσιμουδιά. Έρχεται τώρα ο Παπαδημητρίου να μας το παίξει έξυπνος από την Αθήνα. Άμα ήταν τόσο ικανός και τόσο έξυπνος, γιατί δεν τα έκανε εκεί, γιατί τον αδιώξανε κάτι κακό? Όταν πρώτο ήρθαμε εδώ, αντιμετωπιστήκαμε από τη συντριπτική πλειοψηφία του νησιού ως αλήτες και εγκληματίες. Από ό,τι καταλάβατε όμως, κουβαλάμε αυτές τις περγαμηνές από την Αγία Βαρβάρα, γιατί δεν σταματήσαμε ποτέ να αγωνιζόμαστε για αυτό που λέγεται ζωή. Δεν θέλω προγράμματα. Δεν θέλω να φτιάξουμε τον τόπο, θέλω να τον αλλάξουμε. Να φύγουμε εμείς, όχι να αλλάξει ο τόπος. Γιατί δεν φοβάται το θάνατο. Γιατί με το θάνατο στοιχιζόμαστε όλοι μας καθημερινά, διεκδικώντας όμως περισσότερη ζωή. Να το θυμάστε, Χωριανή, επάει είναι Κρήτη. Και πρόεδρο θα βγάλουμε από το ψιλορίτη. Αυτός πρέπει να είναι ο κοινός μας στόχος. Όπως όλοι ξέρουμε, στην αρχαία Ελλάδα δεν υπήρχε η λέξη πολιτισμός, υπήρχε η λέξη παιδεία. Με λουλουδάκια και πινακίδες και 2-3 σβεστώματα.
Λέγε, Σταύρο. Και εμένα δεν με ενδιαφέρουν ούτε εξουσίες ούτε πράγμα. Θέλω να δούμε την καθαριότητα του νησού. Τουλάχιστον 2 χρόνια! Έτσι, την αδερφή σου! Να φτιάξουμε και ένα τυχάκι για όσους έχουν προβλήματα όρασης να έχουν έναν οδηγό. Όλοι μαζί με το μακρυδάκι! Να διασκεδάσει λιγάκι παραπάνω. Όλοι τα ένα φλίπα! Να σας πάρω και ένα φλίπα. Πόσο καιρό έχετε να δείτε τα κοπέλια? Τι ξέρουν αυτοί? Μακρυδάκι, κάτρος με χρυσή κουτάλα. Όλοι θα καίτε μαζί μου, ως και του πουλιού το γάλα. Μακρυδάκι, μακρυδάκι θα γωτώ. Πού είσαι, μωρέ, ξύπνα. Δεν έχουμε ανάγκη τους ξένους για να μας βρουν τις λύσεις. Μακρυδάκης, μακρυδάκης. Η σημερινή μέρα είναι πολύ σημαντική για όλους μας. Ψηφίζουμε τον νέο μας πρόεδρο. Αυτόν που από εδώ και πέρα θα υπερασπίζεται τα συμφέροντά μας. Δεν θέλουμε να παρατείνουμε την ημερομηνία του θανάτου μας. Θέλουμε να βελτιώσουμε την ποιότητα της ζωής μας. Η ψήφος σας λοιπόν είναι καθοριστική. Γι' αυτό και σας ζητώ να ψηφίσετε κατά συνείδηση, ανεπηρέαστη από παχιά λόγια και υποσχέσεις. Το μακρυδάκι μου να ψηφίσει. Αυτός είναι ο πιο ικανός. Παπαδημητρίου είναι ξενομπάτης. Ρε. Το που κάνεις δεν είναι σωστό. Η Αθηνά τώρα θα σας μοιράσει από 2 ψηφοδέλτια και θα σας βοηθήσει για να προχωρήσουμε στην ψηφοφορία. Των ψήφων ολοκληρώθηκε. Ως νομίατρος του νησιού επιτήρησα την όλη διαδικασία και τη βρήκα καθόλου ανώμημη. Και τώρα ο κύριος πρόεδρος θα σας ανακοινώσει τα αποτελέσματα. Λοιπόν, θα σας διαβάσω τα αποτελέσματα της ψηφοφορίας. Άκυρα και αποχή 48 ψήφοι. Μακρυδάκης Θεόδωρος 56 ψήφοι. Παπά Δημητρίου Νικόλαος, 125 ψήφου. Κυρία, ησυχάστε. Από σήμερα, ο Νίκος Παπά Δημητρίου είναι ο νέος μας πρόεδρος.